Η Ελλάδα θα λάβει περισσότερους πόρους για το προσφυγικό και το μεταναστευτικό ζήτημα σε σχέση με την προηγούμενη προγραμματική περίοδο. Όμως το σύνολο των πόρων που διαθέτει η Ευρωπαϊκή Ένωση για το σκοπό αυτό πρέπει να αυξηθεί, δήλωσε ο Κυριάκος Μητσοτάκης προσερχόμενος στην έκτακτη σύνοδο κορυφής των Βρυξελών για το νέο πολυετές δημοσιονομικό πλαίσιο. Δυστυχώς, και ένα ζήτημα το οποίο θα το θέσουμε, η συνολική πόρη οι οποίοι είναι διαθέσιμοι για το προσφυγικό και τη φύλαξη των συνόρων σε σχέση με τις αρχικές προτάσεις είναι μειωμένη. Αυτό είναι ένα λάθος. Είναι ένα λάθος διότι δεν μπορεί ταυτόχρονα να ισχυριζόμαστε ότι θέλουμε μια Ευρώπη που προστατεύει τους πολίτες της και να μην διαθέτουμε τους απαραίτητους πόρους για να υποστηρίξουμε με μεγαλύτερη ακόμα οικονομική ισχύ τις χώρες που βρίσκονται στην πρώτη γραμμή και να υποστηρίξουμε βέβαια και τη Frontex που είναι η ευρωπαϊκή δύναμη φύλαξης των συνόρων. Ο Έλληνας Πρωθυπουργός δήλωσε ότι η Αθήνα διεκδικεί ένα μεγαλύτερο ΕΣΠΑ για να υποστηρίξει την ανάπτυξη και να δημιουργήσει περισσότερες θέσεις εργασίας. Ένα είναι βέβαιο, δεν μπορούμε να κάνουμε περισσότερα με λιγότερα. Γι' αυτό και αν έχουμε θέσει, όπως έχουμε θέσει, φιλόδοξους στόχους, πρέπει να έχουμε και τους αντίστοιχους πόρους για να μπορούμε να τους υλοποιήσουμε.